Η Ρεμπέκα είναι μια αγρότησα που ζει στην περιοχή Μανίσα στη Μοζαμβίκη. Οι περισσότεροι από τους 75.000 κατοίκους του χωριού της είναι μικροκαλλιεργητές και ζουν αποκλειστικά από τη γη τους. Το μεγαλύτερο πρόβλημά τους είναι η πρόσβαση στη γη. Μεγάλες εταιρείες παραγωγής ζάχαρης έχουν εγκατασταθεί στην περιοχή και προσπαθούν να αρπάξουν τη γη των αγροτών. Η Ρεμπέκα έχει πέσει και η ίδια θύμα αρπαγής γης. Τη συναντήσαμε πριν από μερικούς μήνες όταν επισκεφτήκαμε την κοινότητά της για να ερευνήσουμε το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των βιοκαυσίμων στην αρπαγή γης. Με τη βοήθεια της ActionAid έχει λάβει παραδικαστική εκπαίδευση ώστε να γνωρίζει τους νόμους και έτσι να μπορεί να διεκδικεί δικαιότερες συμφωνίες για τους συγχωριανούς της και να τους υποστηρίζει στην προστασία των δικαιωμάτων τους. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψής μας, ζήτησε από τον Ευρωβουλευτή Κρήτονα Αρσένη που μας συνόδευε στο ταξίδι να μάθει ποιο ρόλο παίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτό που συμβαίνει στον τόπο της. Τότε σκεφτήκαμε να προτείνουμε στη Ρεμπέκα να επισκεφτεί μαζί μας το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για να μάθει τη διαδικασία λήψης των αποφάσεων που επηρεάζουν τη ζωή της και να δει από κοντά τους ανθρώπους που βρίσκονται πίσω από αυτές. No Parlamento da União Europeia, sinto-me orgulhosa por eu estar aqui neste edifício do mundo que representa o mundo em geral. Acho que, por eu estar aqui, vou dar a continuidade, vou levar pelo menos algumas mais soluções que posso dar a minha continuidade de luta no meu distrito. Το παράδειγμα της Ρεμπέκα είναι χαρακτηριστικό της προσπάθειας της ActionAid να ενδυναμώσει τους φτωχούς ανθρώπους που βρίσκονται στο περιθώριο ώστε να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους με πιο αποτελεσματικό τρόπο. Acho que a esperança pode ser tarde, mas como a luta já iniciou, pode acabar 500 anos, sempre haverá esperança. Nós iniciamos, os nossos filhos vão dar continuidade, os netos ou bisnetos vão concluir, porque nem os nossos pais e avós não chegaram a essa fase que eu estou. La, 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 la. Whoa, whoa, whoa.